Αγαπημένα μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Χασιμοτάκη. Σήμερα θα συζητήσουμε για το θέμα των ξηρών και θαμπών μαλλιών που σπάνε εύκολα και ιδιαίτερα εδώ κάτω έτσι γίνονται κάπως, έχουν μια τραχή υφή. Πολλές από τις κομμωτριές μου επί χρόνια προσπαθούσαν να με πείσουν ότι δεν φταίει ο θηροειδής αδένας, ο θηροειδής ευθύνεται μόνο για την τριχόπτωση. Όμως έρχονται μελέτες να μας αποδείξουν ότι δεν ισχύει αυτό. Όντως προβλήματα με τα μαλλιά μας μπορεί να είναι εξαιτίας του θηροειδούς αδένα. Και θα το δούμε στο σημερινό επεισόδιο Χασιμοτάκη. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, πάτησε σε παρακαλώ like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα. Συζητάμε για παθήσεις του θηροειδούς αδένα, για αυτοάνωσο νοσήματα και ό,τι έχει να κάνει άλλο με αυτό, συμπτώματα, πώς νιώθουμε, πώς πρέπει να ρυθμιστούμε σωστά, ορμόνες, όλα αυτά. Και μπορείς να κοινοποιείς ελεύθερα τα βίντεο μου για να το δουν κι άλλοι και να ενημερωθούν επίσης για παθήσεις του θηροειδούς. Πάμε λοιπόν στο βίντεο μου. Γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι η τριχόπτωση ή μια χρόνια πάθηση η οποία ονομάζεται αλοπαικία συνδέονται άμεσα με προβλήματα του θηροειδούς αδένα. Όμως, αν παρατηρήσεις προβλήματα με τα μαλλιά σου, είτε υπερβολική ξηρότητα, είτε στη ρίζα είτε στην άκρη, πιτηρίδα, υπερβολικά λιπαρό μαλλί, όμως πολύ ξηρό και ταλαιπωρημένο που σπάει και ψαλίδα υπερβολική, αυτά όλα σε συνδυασμό με άλλα συμπτώματα του υποθυροειδισμού, για παράδειγμα ξηροδερμία, κατάθλιψη, διακυμάνσεις στη διάθεση, προβλήματα με τα νύχια, προβλήματα γενικότερα με την επιδερμίδα και συνολικά προβλήματα με τα μαλλιά, όλα αυτά μπορούν να μας οδηγήσουν στο κατάλληλο γιατρό, στον ενδοκρινολόγο, ο οποίος θα κάνει τις ανάλογες εξετάσεις για να δει αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το θηροειδή αδένα. Θα κάνει δηλαδή πρώτα αιματολογικές εξετάσεις, θα ελέγξει την τιμή της TSH, την τιμή της TAF4, την τιμή της TAF3, τις ελεύθερες τιμές, τις τιμές δηλαδή free TAF4 και free TAF3, όπως επίσης τα αντισώματα που ίσως δείξουν κάποιο αυτοάνωσο νόσημα του θηροειδούς αδένα, όπως επίσης θα κάνει και έναν υπέρηχο για να συμπληρώσει την κλινική εικόνα. Έρχεται λοιπόν να μας επιβεβαιώσουν ερευνητές και μελετητές μεταξύ άλλων του περιοδικού Dermatoendocrinology ότι πράγματι τα τραχή, θαμπά, ξηρά και εύθραυστα μαλλιά που σπάνε εύκολα, εννοείται τριχόπτωση η οποία αφήνει σταδιακά κενά στο κεφάλι, η πιτηρίδα, η ξηρή επιδερμίδα και η φαγούρα στο τριχωτό της κεφαλής, τα πολύ λεπτά και ψηλά μαλλιά, τα λεπτά φρύδια που πέφτουν γενικότερα και δεν ξαναβγαίνουν σωστά, τα μαλλιά που αργούν να μεγαλώσουν ή αντιστρόφως μεγαλώνουν πάρα πολύ γρήγορα όμως δεν είναι υγιή. Όλα αυτά λοιπόν μπορεί, ναι, ενδέχεται να δείξουν ένα πρόβλημα του θηροειδούς αδένα. Μας αναφέρει ο γιατρός Joshua Safer ότι στον υποθυροειδισμό τα μαλλιά μπορεί να είναι ξηρά, τραχιά και εύθραυστα και να αναπτύσσονται πολύ αργά. Ενώ ο υπερθυροειδισμός μπορεί να τα κάνει μεν να είναι απαλά, αλλά να είναι υπερβολικά λεπτά και σχεδόν αραχνοήφαντα. Επίσης, ο υπερθυροειδισμός μπορεί να είναι αιτία για το ότι λιπαίνει πάρα πολύ το τριχωτό της κεφαλής και υδρώνει πάρα πολύ, έτσι ώστε κάνει τα μαλλιά ακόμα πιο πολύ να κάθονται έτσι προς τα κάτω και να φαίνονται άρρωστα. Οι εξετάσεις που θα πρέπει να γίνουν για να επιβεβαιωθεί κάτι τέτοιο σίγουρα είναι αυτές οι προηγούμενες που αναφέραμε για το θηροειδή αδένα, οι οποίες δεν περιλαμβάνονται στο γενικό check-up, άρα θα πρέπει να κάνετε ξεχωριστές αιματολογικές εξετάσεις. Επίσης, μία αιτία για το ότι δεν είναι καλά τα μαλλιά μας μπορεί να είναι διάφορες διατροφικές ελλείψεις. Όταν ο θηροειδής αδένας μας υποφέρει και δεν λειτουργεί σωστά ή υποφέρει από ένα αυτοάνωσο νόσημα, έχει αυξημένες ανάγκες πολύτιμων στοιχείων. Η έλλειψη όπως το σίδηρο, το ψευδάργυρο και κάποιες από τις βιταμίνες Β μπορεί να φέρουν και αυτές πρόβλημα στο τριχωτό της κεφαλής μας και στα μαλλιά και στην ποιότητα των μαλλιών μας. Μάλιστα, η ανεπάρκεια σε βιταμίνες του συμπλέγματος Β, βιταμίνες Β, μπορεί να είναι μια συχνή αιτία για πιτηρίδα. Συχνά μπορεί να δούμε μια διαφορά με την σωστή ορμονική ρύθμιση και τη σωστή ορμονική αγωγή σύμφωνα με
τις ανάγκες του οργανισμού, αυτά που θα δείξουν δηλαδή οι αιματολογικές εξετάσεις και η μείωση των συμπτωμάτων μας. Όμως, δυστυχώς, επειδή τα μαλλιά μας και η επιδερμίδα μας είναι αυτή που δείχνει πιο έντονα, τα μαλλιά μας δείχνουν πάρα πολύ έντονα, τα μαλλιά, τα νύχια, η επιδερμίδα, δείχνουν πάρα πολύ έντονα τα προβλήματα που υπάρχουν μέσα στο σώμα μας. Συχνά τα μαλλιά μας μένουν να ταλαιπωριούνται για χρόνια και θα βλέπουμε ότι μένει ένα πρόβλημα. Πολλοί το αντιμετωπίζουν πάρα πολύ γρήγορα και απ' έξω με ανάλογα προϊόντα και με βιταμίνες ανάλογες και με τη σωστή ορμονική αγωγή, πάρα πολύ ωραία, αλλά υπάρχουν και κάποια άτομα που θα έχουν πάντοτε αυτό το πρόβλημα με τα ταλαιπωρημένα μαλλιά. Σίγουρα η τριχόπτωση είναι άμεσα συνδεδεμένη με προβλήματα του θηροειδούς αδένα και αυτό επειδή οι ορμόνες του θηροειδούς, η TAF4 και η TAF3, είναι άμεσα συνδεδεμένες με το σχηματισμό της τρίχας, του θύλακα όπου μεγαλώνει και γεννιέται και αναπτύσσεται η τρίχα. Είναι υπεύθυνες για αυτό το θύλακα της τρίχας. Άρα, αν αυτές είναι σε έλλειψη οι ορμόνες, η TAF3 και η TAF4, αυτό φαίνεται αμέσως στα μαλλιά μας και μπορεί να φανεί σε τριχόπτωση που παραμένει και μάλιστα μαλλιά και τρίχες που δεν ξαναβγαίνουν από τον ίδιο το θύλακα. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει νωρίς και άμεσα η διάγνωση και η αγωγή με υποκατάστατο ορμόνης, όπως επίσης και να γίνονται συχνά και τακτικοί έλεγχοι και ανάλογη προσαρμογή της δοσολογίας του χαπιού για να μην υπάρχουν τόσο έντονα συμπτώματα όπως αυτό με τα μαλλιά μας. Επίσης, η αναπλήρωση σημαντικών στοιχείων. Σίγουρα το σίδηρο είναι ένα από τα βασικά, όμως και τα υπόλοιπα ψεύδα, αργύρο, βιταμίνες Β κτλ. Και ό,τι υπάρχει άλλο σε έλλειψη μέσα στον οργανισμό. Κάτι ακόμα ενδιαφέρον όσον αφορά τα μαλλιά μας έχει να κάνει με τη διαδικασία ανάπτυξης των φρυδιών μας. Ο David Beatty, ένας γενικός γιατρός που έχει 30 χρόνια και πλέον εμπειρία, μας αναφέρει ότι προβλήματα με το θηροειδή διακρίνονται όταν το εξωτερικό τρίτο μέρος του φρυδιού αραιώνεται σταδιακά. Αυτό γίνεται βέβαια και με την ηλικία και με κάποια άλλα προβλήματα ορμονικά, όμως παίζει έναν πολύ βασικό ρόλο η λειτουργία του θηροειδούς αδένα σε αυτό το θέμα πάνω. Θα σου αναφέρω κάποιες έρευνες που βάσισα το βίντεο αυτό κάτω στο πλαίσιο στην περιγραφή του βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο πάτησε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, δωρεάν είναι, μιλάμε για το θηροειδή αδένα και παθήσεις του και κοινοποίησε το βίντεο μου για να το δουν κι άλλοι, κοινοποίησε το σε ομάδες, κοινοποίησε το στο Facebook, στο Instagram, Twitter, όπου αλλού θέλεις και μπορεί να το δει κόσμος για να μάθει ότι τελικά ακόμα και τα προβλήματα με τα μαλλιά μας δεν είναι επειδή τα καίμε πάρα πολύ με τη μασιά, σίγουρα παίζει και αυτόν τον ρόλο, όμως αν τα προσέχουμε πάρα πολύ μπορεί τελικά να είναι η αιτία ο θηροειδής αδένας μας. Αυτά που λέτε από μένα τα λέμε κάθε εβδομάδα στο Χασιμοτάκι εδώ. Γεια! Ένας ειδικός, ο ο David Beatty, ο καιρός στρέφεται εναντίον μου. Να, αν γίνεται κάπως έτσι το μαλλί τύπου, αυτό είναι μεταξύ άλλων και θηροειδής. Είναι και μήνες ακουρεψιάς.